Γέμνεψαν το πανηγύρι της ζωντανά πριγελάδα. Γέμνεψαν το πανηγύρι της ζωντανά πριγελάδα. Είναι η καμάτια, το
Στον τρανό χώρο βλέπω. Στον τρανό χώρο. Χρόνια πολλά, σε όλες και σε όλες. Είναι ένα έθιμο εδώ τους βλάστες. Είναι ένα υπέροχο έθιμο που το κρατάνε τόσα χρόνια και νιώθω πολύ χαρά που βρίσκομαι εδώ και μοιράζομαι αυτό το έθιμο. Είναι εύκολος ο χορός, τα βήματα. Ναι, ναι, και οι στίχοι. Επαναλαμβάνουν ουσιαστικά αυτά που λένε οι πρώτοι. Πολύ καλά. Χρόνια πολλά. Πολλά και καλά σε όλους τους βλαστιώτες. Καλά κρατεί το έθιμο. Κάθε χρόνο το ίδιο και ακόμα καλύτερα. Είναι μια ευκαιρία, μαζεύω την βλαστιώτες. Όλοι οι βλαστιώτες από όλη την Ελλάδα μας έχουν επισκεφθεί. Ο καιρός ευτυχώς μας κράτησε και του χρόνου με υγεία να είμαστε καλά. Χρόνια πολλά. Το μέγα μοναστήρι Εύκολα τα βήματα στον τρανό χώρο της βλάστης. Τα βήματα μαθαίνονται σιγά σιγά. Εμείς είμαστε συνηθισμένοι σε άλλα. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους. Η περιοχή μας γιορτάζει. Γιορτάζουν με τους συλλόγους, με τις προσπάθειες των πολιτών, της αυτοδιοίκησης που τους στηρίζει. Και τώρα βρισκόμαστε στον τρανό χώρο στη βλάστη, όπου σε παρουσία πλήθους κόσμου, παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή και είναι σε εξέλιξη ο τρανός χορός, ο οποίος κάθε χρόνο συγκεντρώνει δεκάδες, εκατοντάδες και ίσως χιλιάδες κόσμου και αποτελεί έναν πόλο έλξης για την περιοχή. Η βλάστη σήμερα είναι μια ζωντανή, ένας ζωντανός οικισμός και εύχομαι τις περισσότερες μέρες του χρόνου, ειδικά το καλοκαίρι, έτσι να ισχύει. Ο πολιτισμός μπορεί να αποτελέσει ατμομηχανή. Ο πολιτισμός μπορεί πράγματι να αποτελέσει ένα όχημα, σε συνδυασμό βέβαια και με άλλα χαρακτηριστικά των τόπων μας, της Υπαίθρου, τα προϊόντα μας, την ιστορική και πολιτιστική κληρονομιά, που πραγματικά μπορούν να δημιουργήσουν ένα ελκυστικό προϊόν για την περιοχή μας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Δεν μπήκαμε στον τρανό χώρο. Δύσκολα τα βήματα? Όχι, γιατί σαν δήμαρχος είχα δεσμευτεί κάποια στιγμή από μικροφόνου σε μια συγκέντρωση των βλατσιωτών και τους είχα πει χαρακτηριστικά, μη μας αφήνετε εμάς τους πολιτικούς να μπαίνουμε μέσα σε αυτό το πάρα πολύ όμορφο έθιμο. Και πιστός στις δεσμεύσεις μου, δεν θέλω να μπω μέσα στο χορό, αν και μ' αρέσει πάρα πολύ, αλλά αυτό το φολκλόρο που ξεκίνησε εδώ και τόσα χρόνια και συνεχίζεται, ας μην το χαλάμε εμείς με τα πολιτικά μας και με τα αυτοδιοικητικά. Το απολαμβάνετε από έξω. Το απολαμβάνω απ' έξω, πραγματικά. Ο πολιτισμός μπορεί να παίξει ρόλο στον τόπο μας, να είναι προστιθέμενα εξέλιξη. Εγώ το έχω αποδείξει, κύριε Μαυρίδη, εμπράκτως με την εκκλησία εδώ του Αγίου Νικολάου, την οποία έχω βάλει με 730 τόσα εκατομμύρια για την αναστήλωσή της και όλα αυτά που έχουμε κάνει για τη βλάστη.
Το έχω αποδείξει εμπράκτως από τη θέση που μου είχε αναθέσει ο κ. Κασαπίδης και με τη δικό του ενδιαφέρον, ότι πράγματι ενδιαφερόμαστε, όχι μόνο ενδιαφερόμαστε, αλλά το έχουμε δείξει εμπράκτως. Τα λόγια δεν τα βγαίνουν. Τα λόγια. Σιγά σιγά τα μαθαίνουμε κι αυτά. Ο Τρανός Χορός είναι ένα έθιμο εδώ στη Βλάστη που αναδιώνει το 15ο το καλοκαίρι. Αποτελεί πολιτιστική κληρονομιά. Μπορεί ο πολιτισμός να είναι ατμομηχανή. Και όχι μόνο του τόπου μας πλέον και της UNESCO, άλλη πολιτιστική κληρονομιά. Γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα για να τιμούμε και να ενδυναμώνουμε τις παραδόσεις και τα έθιμα του τόπου μας. Ασφαλώς και μπορεί να αποτελέσει, έχει δυναμική μέσα του, το βλέπουμε και από τον κόσμο που κάθε φορά, κάθε χρονιά τιμάει τα έθιμα και τις παραδόσεις και νομίζω ότι είναι ένα κίνητρο να τον φέρουμε ξανά κοντά στην επαρχία, κοντά στην περιφέρεια. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, με υγεία. Βρισκόμαστε σήμερα το 15ο για μία ακόμη φορά στην Βλάστη, στο ωραίο χωριό της Βλάστης, όπου έχουμε τον πατροπαράδοτο Τρανό Χορό, ένα έθιμο που κρατάει χρόνια. Είναι μία ευκαιρία για όλους τον κόσμο βλασιώτες να βρεθούν εδώ αυτή την Άγια ημέρα και νομίζω ότι θα πρέπει να στηριχθεί από όλους τους φορείς. Νομίζω ότι ο πολιτισμός μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη αυτού του τόπου και γι' αυτό θα πρέπει να συμβάλλουμε όλοι σε αυτή την προσπάθεια και να δείξουμε ακόμα περισσότερο όπως είναι ο Τρανός Χορός της Βλάστης.